Get these cookies! Μανώλης. Μου αρέσει να εξαφανίζονται αυτές οι ρίζες. Μητάριος. Και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα ταρτάνιασμα. Και αυτή τη εβδομάδα σχολιάζουμε το δεύτερο επεισόδιο της 10ης σεζόν του RuPaul's Drag Race. Έχει φύγει λοιπόν η λαχαναγορή της Ανις Βάντζη. Ξεκινάει το επεισόδιο και βλέπουμε να είναι μαζεμένες. Αυτό συμβαίνει όλη τη εβδομάδα. Και κάποια στιγμή πρέπει να σταματήσει. Ξεκινάει λοιπόν το επεισόδιο, έχει φύγει η Miss Βάντζη. Αυτό. Και βλέπουμε να υπάρχει ένα fake δράμα μεταξύ της Aquaria και της Cracker που προσπαθούν οι παραγωγοί να μας ταΐσουν στο στόμα. Και η Vixen είναι σε φάση της λένε παραγωγή από πάνω δεν κάνουμε νούμερα, είναι πολύ χαλαρά έτσι όπως τα λένε, ανέβασέ το. Και λέει όχι, δεν είπες αυτό και εκείνο και το άλλο. Λέει σκάσε, δεν θέλω να υποθεί τίποτα. Τέλος πάντων γίνεται και ένας πανικός. Τέλος πάντων, αυτό. Οκ. Νεκτάρι, τι επεισοδιάρα ήταν αυτή! Φοβερή, Παναγία μου, φοβερό επεισόδιο. Μπράβο, δεν έχω ξαναδεί τέτοιο επεισόδιο, ποτέ μου. Και εγώ ποτέ μου, από τότε που σταμάτησα τον Drag View δεν έχω ξαναδεί τέτοιο επεισόδιο. Πραγματικά, δηλαδή, ωραία, θα φτάσουμε και στο Maxi Challenge. Πάμε λίγο στο Million Challenge πρώτα, που βλέπουμε τις Queens εκεί πέρα να μας δείχνουν πώς θα περνούσαν στο Brokeback Mountain και οι καμπόιδες. Το Ζία γελαντάρισε με τον άντρα στο Ράτζο, αλλά θα το φέρει στην εκπομπή. Εγώ κρατάω την Aquaria με το σκουπόξυλο. Ναι, και εγώ το κρατάω αυτό για προσωπικούς λόγους. Στο αρχείο μου. Με τις ρίζες. Θα το έδινα λίγο και στη Eureka νομίζω. Σούβα αυτό το τρίτο ξάδερφι που το χωρί. Λίγο βλαχάρα, ναι, τελείως. Περίμενα να κρατάει μια πίτα μαζί, ξέρω εγώ από δίπλα. Κερδίζει τελείως randomly η Asia με την Vixen. Μοιράζουν ομάδες για να κάνουν το Farmarusical. Ναι. Το οποίο εδώ και 4 σεζόν δεν έχουν καταλάβει σε αυτή την παραγωγή ότι το lip sync δεν βγαίνει ρε παιδί μου καλό. Πάει στο διάλογο, γιατί δεν το κάνετε όπως στην έκτη που τραγουδούσαν κανονικά οι Queens που ήταν ενδιαφέρον, έτσι, ωραίο. Προσπάθησαν να το κάνουν καλό, δηλαδή φέρανε και coach την Αλίσσα. Αλισσάρα, θεάρα. Την αγαπάμε την Αλίσσα, αλλά με τι φόντα πάει να κοουτσάρει. Σε κάθε acting challenge που έχει παίξει ποτέ έχει φύγει. Εντάξει, μωρέ, δεν ήταν για το acting challenge, ήταν για τη χορογραφία. Η χορογραφία ήταν καλή που έκανε. Είχε πάρει 10 πρόζα και εκεί πέρα και έδινε πόνο. Διαφωνώ. Θα ξεκινήσουμε. Τη Μέιζα. Ναι. Τι ήταν αυτό. Ξεκινάνε με τα καπέλα που μπελοβγάζουν, είναι μονίμως καθιστές. Όταν δεν είναι κάποιοι που πρωταγωνιστεί μπροστά, όλες κάθονται δίπλα. Η Eureka με flats. Να χορεύει. Η Eureka γενικά flat. Ναι. Γενικά έχει ένα θέμα με τις κρίσεις της. Ήδη στις 2 επεισόδια αυτή τη 10η σεζόν η Ru. Κάτι δεν πάει καλά με το medication. Δεν κατάλαβα για ποιο λόγο η Monique βρέθηκε bottom 3. Ήτανε τέλεια. Ναι, τέλεια. Ήταν συνέχεια τέλεια. Ήτανε τέλεια. Ούτε καλό δεν κατάλαβα γιατί βρέθηκε bottom. Δεν είχε κακό η Κάλορ. Ήταν συνέχεια on point, είχε σωστό lip sync. Ναι. Το μόνο κακό είναι ότι όπως ήταν οι χορογραφίες. Την έκρυβαν. Τη μασκάρανε συνέχεια. Αυτό, τη μασκάρανε συνέχεια. Ακόμα και στο δικό της κομμάτι έπρεπε να περάσει πίσω από όλες που είναι όλες πιο ψηλές από αυτήν. Ακριβώς, ναι. Και δεν έπαιζε τίποτα. Έπρεπε να ήταν ξεκάθαρα η Eureka, εντάξει, οκ. Και η Aquaria. Όχι. Σίγουρα η αποστολή της ήταν να κάνει γριά. Ξαφνικά ξανανιώνει. Ωραία. Δηλαδή μπορούσε να βάλει ένα γυαλί, δεν μπορούσε να κάνει. Εδώ δεν χρειάζεται να ακούει reveal. Να δώσει. Ισχύει, αλλά και πάλι ήταν τόσο καλή στο χώρο και στο lip sync και στο outfit που δεν μπορούσαν. Εντάξει, bottom 3, όχι του. Μ' άρεσε πέρα από τη Monique και η Yuhua που ήταν το απόλυτο little lazy and lady. Η έκπληξη η ίδια ήταν η Dusty. Αν έπρεπε να κερδίσει μία από αυτή την ομάδα. Απίστευτη. Και για όλο αυτό φταίει η Asia. Που οι χορογραφίες που έστησε ήταν για τον μπούλο. Η ίδια ήταν αυτό το ανέκφραστο. Τι πάγωμα είναι αυτό μωρί για ένα αγγελοπούλου του drag. Στην άλλη ομάδα βγαίνει η Chad Michaels ξεκάθαρα, όχι η Cameron, η Chad ήτανε. Μπερδεύτηκα στην αρχή με το που την είδαμε αυτό το μαλλί το ξανθό με το φόρεμα, λέω η Chad γύρισε. Όχι δα. Λοιπόν, θέλω να πω. Δεν μπερδεύεσαι με Aquaria και Miss και μπερδεύεσαι με την Cameron. Όχι, δεν μπερδεύομαι, με αυτές τις ξεχωρίζω. Τα twins μου εγώ τα έχω μάθει να τα ξεχωρίζω. Από πίσω. Ναι. Αστέρια της δεύτερης ομάδας. Η Cameron έπρεπε να και το κερδίσει η Cameron ξεκάθαρα. Lip sync assassin από τις λίγες. Και η Monet. Η Monet πήρε τα πιο βαρετά κομμάτια στην ουσία που ήταν το Όντως. οι παρενέργειες. Όντως, ναι. Και το σκίσε, ήτανε τσακ. Ναι, και η Mayhem μου άρεσε στο τέλος που έκλεινε το νούμερο με αυτήν που έδωσε λίγο έτσι 25 κατάσταση. Μ' άρεσε. Βγήκαν όλες με τις λαμπάδες. Ναι. Καλή ανάσταση. Πού κολλάει αυτό. Και η Cracker ήταν πολύ καλή.
Γενικά όλο το ήταν ξεκάθαρα το νούμερο ένα γκρουπ από τα δύο. Ναι, εντάξει, εκτός από την Blair. Η Blair δηλαδή εξαφανίστηκε τελείως. Εντάξει, είχε πιάσει άλλο ρόλο και την κουβάλισε λίγο αυτό από μόνο. Τέλος πάντων, ξεχνάμε ότι συνέβη το Fan Musical. Ναι. Αυτό, το σπρώχνουμε του χαλί και πάμε στο Runway. Όπου η κατηγορία είναι Best Mediocre Drag. Όχι, δεν κατάλαβες, είναι Very Best Drag. Asia. Flawless. Flawless. Κούκλα. Μου πάρει από το μοναστεράκι. Κούκλα. Πανούκλα. Γιούχουα. Bianca από το Jewels Dripping Eleganza, αυτή τη μαλακία που είχε φορέσει στο μπλε. Ίδιες ήταν. Όχι, έχω δει να φοράει το ίδιο ακριβώς ορκίζομαι η Ζωζό στο μπουτζάκι. Είναι και στο μέγεθος της Ζωζούς. Ταιριάζει. Πώς σε λάβει τη Ζωζό. Τι Ζωζούς. Οκ. Όλο Ζωζόντα είναι. Ναι. Γιούχουα στο μπουτζάκι. Κούκλα. Κουκλίτσα. Ντάστη. Η Dusty της είπε, δεν θέλετε στη μούρη της τελείες. Θα τις βάλω παντού. Τις έβαλε, είχε εδώ πέρα διακριτικές. Εγώ σου λέω τίποτα. Αυτό είχε τελείες. Το αυτό ήταν πουά. Το καλζόνι είχε τελείες. Παντού τελείες. Όχι, αλλά κουκλάρα. Κουκλάρα. Πολύ ωραίο. Απλά εντάξει, μιλάει κάθε φορά για το bottom. Δεν το έχει δείξει και πολύ. Και στο προηγούμενο επεισόδιο λέει α, ήθελα να δείξω το bottom και ήταν μια σχισμούλα τόση. Δείξε μωρή κόλλο. Έχει φύγει η Team Κολάρα τώρα. Θέλουμε κάτι να αναπληρώσει το κενό. Team Κολαράκι. Κούκλα. Monique Hart. Τιμητικό. Εξακολουθώ να μην καταλαβαίνω γιατί βρέθηκε στο bottom 3. Άμα είσαι ηλίθιος και ρηχτητά, γιατί δεν παίρνουν εμάς. Wow Presents, εδώ είμαστε, εδώ. Μιλάμε για αγγλικά, we speak the English. We speak the England very best. Very best. We present for you. Δεν υπάρχουν γνώσεις που δεν έχουμε πάνω στο ρούχο. Μου φαίνεται εξάλλου. Κούκλα. Κολάρα, πιο κολάρα από ποτέ. Ωραία, το δούμε. Να σου πω κάτι το θάψανε. Άμα είχε βγει η Ρόξη με ακριβώς το ίδιο ρούχο, θα τον λέει Η Ρόξη θα είχε βγει σε ένα mini challenge με αυτό το ρούχο. Η Σαλινής ήταν το best drag της. Κούκλα. Πανούκλα. Τη χάσαμε καλέ. Οι τελευταίες λέξεις που θα ακούσω από σένα θα είναι πανούκλα. Θα σχολέσει την. Ναι, πανούκλα θα την. Ρίπ κολάρα. Γιουρίκα, βγαίνει τώρα το αντίστοιχο σε κακό. Κακό. Πρώτα απ' όλα αυτό το μόνο το έχουμε ξαναδεί. Δεν το εφήβρες εσύ. Το έχουν βάλει χιλιάδες και χιλιάδες. Το έχεις βάλει και ανάποδα. Στο όταν πάει όλος να χουφτώσει, να μην αφήνει σημάδι. Και να το κάνει ανάποδα. Να το κάνει ανάποδα, ναι. Vixen. Πήγε στην Άζα, έκοψε ένα κομματάκι από το φόρεμά της από το All Stars 2, το πέταξε λίγο πάνω της και βγήκε. Disaster από τα Lidl. Ναι, το σκλαβενίτη, εντάξει, έστω. Ήταν λίγο πιο. Πανούκλα. Πανούκλα, ναι. Cracker. Yes, bitch, work. Golden Crackers Παπαδοπούλου. Ναι. Όλο άψογο αυτό. Πραγματικά signature look, το μαλλί τέλειο. Ναι. Top κούκλα of the week ξεκάθαρα. Απ' την άλλη Aquaria. Ντύθηκε ο οροσκόπος της. Ντύθηκε Ταύρος από ό,τι καταλάβαμε. Μάλλον με τους κρίκους και τα κέρατα. Σας άρεσε αυτό, βρε, Νταρντάνιας μου. Τρελαθήκατε λίγο. Εμένα μου άρεσε. Λίγο το τελείωμα κάτω δεν μ' άρεσε έτσι. Το τελείωμα αυτό ήταν άβολο το κόψιμο που είναι η ρόγα έξω. Μόλι, πώς βγαίνεις έτσι έξω στο Sad Specialty από βιντεοτενία των 80's. Όχι, πανούκλα. Έλα, κούκλα. Πανούκλα. Μέιχε Μίλλερ. Ένα φόρεμα από πάνω τις 7 μπομπονιέρες. Αυτό μια ταπετσαρία που την τύλιξε λίγο. Αυτό είναι κλείνουν τα μάτια, λίγο την τουλάπα. Αυτό θα βάλω σήμερα. Τίποτα, καμιά δεν έφερε very best, πραγματικά. Πανούκλα. Πανούκλα. Και το πούλησε για Hollywood Glamour. Ναι. Όχι, η Blair απ' την άλλη. Εμένα αυτό ήταν red carpet ready. Ήταν carpet ready. Είχε ντυθεί μοκέτα. Αυτό το έχω δει, μοιραράκι το έχει πουλήσει αυτό σε μοκέτα. Άρα έκανε τόσο κόσμημα. Κούκλα. Όχι. Πολύ γριά το φόρεμα. Πολύ γριά. Κούκλα, αλλά γριά. Άλλαξε το. Νεανικό πράγμα. Cameron Michaels. Με τις πεταλούδες εδώ, από εδώ, από εκεί, από εδώ. Αν το very best drag της είναι πεταλούδα, σημαίνει ότι στα υπόλοιπα θα μας δώσει κάμπια. Μαμούναρος. Καθόλου, χάλια. Μαμούναρος. Χάλια. Καθόλου. Πανούκλα. Τι. Μαμούναρος. Και τελευταία η Μονέ. Basic as fuck. Αλλά μου άρεσε πάρα πολύ. Glitter με ketchup. Ήταν τέλειο, ήταν ρουμπίνι στο κοινό της κορμί. Όχι, ήταν ketchup με glitter από πάνω. Κόστησε όλο αυτό $700 περίπου γιατί είναι αληθινά Jules που έχει ράψει πάνω. Δεν είναι απλά πήρα να το απίφασμα και το έκανα. Και πρέπει να ζύγισε κανένα 30 κιλό. Αδιάφορο. Όλο μαζί. Αδιάφορο. Κούκλα. Η Ru που δεν βλέπει την εκπομπή μας και δεν έχει σωστό κριτήριο. Όχι. Βγάζει bottom 3 τη Monique. Δεν ξέρουμε πώς και γιατί. Την Κάλορη λόγω φορέματος, υποθέτω. Και τη Βυρίκα γιατί εντάξει, ενίοτε έχει και μάτια. Βλέπει. Πάνε για λήψη το τσουρεκάκι και η φρατζόλα. Ναι, η Τούλα και η Στέλλα, το ισοτατέρι μου. Όσο την κολάρα και να είμαι, δεν έκανε τίποτα η Λικούλα. Ενώ η Ελ το νιώσε.
Ναι, της είπαν ότι για να κερδίσεις lip sync μετά την ένατη, είδε τη Σάσα ότι πρέπει να παθαίνει ένα για να Ένα ταράκουλο. Ναι. Μπήκα στο ζαχαροπλαστό και μου λένε μπορείς να πάρεις όσο γαλακτομπούρικο θέλεις. Τελείωσε ο γύρος. Αυτό ήταν λοιπόν το σύντομο ταρντάνιασμα για αυτό το επεισόδιο, γιατί δεν το άξιζε και για τίποτα περισσότερο. Κάντε subscribe εδώ, κάντε thumbs up εδώ και κάτω γράψτε μας τις δικές σας top και bottom της εβδομάδας. Καλή εβδομάδα. Και Χριστός Ανέστη, Έφτασε. έρχεται. Βάντζι Ανέστη. Γεια. Γεια σας.